Τώρα θα βγει μία, περίμενε. Τι δεν πράγμα. Ναι, είναι πανέμορφες. 2 είναι. 4. 3. 3 είναι. Ή 2 ή 3 είναι. 3. Μία εκεί πέρα, μία εδώ και μία ακόμα. Κάτω πάνω. Να τη δείξεις και να έρθει εδώ πέρα. Μπορεί. Μπα. Τώρα μας κοιτάει. Γεια σου μικρή φώκια. Θα πνέει έξω. 2 είναι. Όχι 3 είναι. Ναι, να πνέει έξω, γιος. Θα καθόταν όλη τη μέρα μέσα. Κάνε καμία βουτιά ρε, κοίτα έξω. Μία, 2. 2 είναι. Και όχι μία εκεί πέρα. 2 ή 3 είναι. Ρε παιδεύομαι. Μία. 2. Όχι, μόνο έξω. 2 είναι. Ρε είναι πολύ δεμένες, πολύ μικρό. 2. 2 είναι. 2 είναι. Γιατί δεν βγαίνουν έξω. Βγαίνουν πριν να βγουν έξω. Πόσο λεπτό μπορεί να είναι μέσα. Κάτι δευτερόλεπτο. Όχι. Οι 2 είναι. Και είναι φύκια, δεν είναι τα κοσμητικά εκείνα. Πού τα βλέπεις αυτό. Ναι ρε, κοίτα, πρέπει να πεις. Βλέπεις αυτό εδώ. Αυτό είναι φύκια. Α, πράσινο. Σας άκουσαν. Εντάξει. Εκεί είναι ένα βαφία. Γεννηθείτε το θέλημά σας. Πού το